Για να σας συναρπάσουμε με το νούμερα ακροβατικών επιδείξεων παρουσιάζουμε. Ορίστε παρακαλώ, ένα ρεξικίνητα αμέσως, όσοι είναι να περάσουν, παρακαλώ να συντονεύουν τα εισιτηριά τους από τα μία. Έτσι παραστάσεις. Οι ακροβάτες, οι μοτοσυκλέτες, σε ένα λεπτό της ώρας θα κάνουμε ένα ρεξι παραστάσεως, ένα ρεξι ακροβατίας στον κύριο Τεβάρο. Παραπάνω οι ακροβάτες δοκιμάζουν τις μοτοσυκλέτες. Έτσι ρε πούστη, έτσι ρε ανάποδα. Θα γίνει και η έναρξη της νέας για σήμερα παραστάσεως στον κύριο Τεβάρο. Ανάποδα ρε, ανάποδα. Για την σημερινή παράσταση, σημερινή ακροβατία του κύριου Τεβάρου, των καλύτερων Ελλήνων ακροβατών. Έλα κι άλλοι δεν θέλω τώρα. Πίσω! Καβλός ρε! Καβλός ρε μαλάκι! Των καλύτερων Ελλήνων ακροβατών. Το μωρό, το μωρό! Άρε μωρό! Για τη νέα μας ανάσταση, για τη νέα μας ακροβατία στον κύριο Τεβάρο. Δεν σας καθυστερούμε καθόλου. Δεν υπάρχει λόγος αγαπητοί μου να το σκέφτεστε. Επαναλαμβάνω το παιχνίδι για χαρά μέσα για τη νέα μας παράσταση, για τη νέα μας ακροβατία στον κύριο Τεβάρο, των καλύτερων Ελλήνων ακροβατών. Εγώ θα άσχημα. Δεν μας στρίψω ρε πούστη. Γαμάτο La finito. Μπράβο μεγάλε, στραβώ και βίντεο.